έχουμε στην κοιλάδα, θα τους αντιμετωπίσουμε και θα νικήσουμε. Ας είναι μάρτυρας ο Θεός. Θα πάρουμε πίσω ό,τι μας ανήκει. Με τις ενωμένες δυνάμεις μας θα τους εξοντώσουμε. Βαρέθηκα αυτούς τους φαντάστες. Τους πολεμάμε εδώ και χρόνια και δεν καταφέραμε να τους υποτάξουμε. Και τώρα έχουν και όπλα από μέταλλο. Πώς γίνεται αυτό το απαγορεύω? Κάθε φορά που χάναμε μια μάχη, μας έπαιρναν όλα μας τα όπλα. Έπειτα έφεραν οπλοποιούς από τη Τύρο και έφτιαξαν όσο πιο πολλά μπορούσαν. Δεν έχει σημασία, κύριε. Δεν θα τους ωφελήσει. Ο Σαούλ ήταν ένας άξιστος βοσκός. Τώρα ονομάζει τον εαυτό του βασιλιά. Θα κάνει το Σάουλος να τον πιάσει. Δεν θα τον σκοτώσω. Θα του μπορέσω κολλάω και θα τον βάλω να φυλάει στο σπίτι μου. Εσύ πολιτικάει ο Λαβή. Σαούλ, σου τραγουδώ, βασιλιά μου, νικητή χιλίων μαχών, στο όνομα του Θεού. Ισραηλίτες, ακούστε με. Γιατί να πολεμήσετε όλοι σε αυτή τη φωνική μάχη? Διαλέξτε έναν από εσάς να έρθει να με αντιμετωπίσει. Οι δυο μας θα το κανονίσουμε μια για πάντα. Μη μου πείτε ότι κανείς σας δεν τολμάει να με αντιμετωπίσει. Τι πάθατε, δεν μ' ακούτε, σας προκαλώ. Στείλτε έναν άντρα και θα πολεμήσουμε μέχρι το θάνατο. Στείλτε τον Σαούλ, τον βασιλιά σας. Τι κάνει ένας βασιλιάς αν δεν πολεμάει για το λαό του? Σαούλ, πού είσαι? Βγες να πολεμήσεις. Απειλεί εδώ και 40 μέρες. Και ο λαός σου, τι λέει ο λαός για μένα? Πατέρα, όλοι είναι σίγουροι πως θα αντιμετωπίσεις τον γίγαντα και θα τον νικήσεις. Μα είναι 3 μέτρα ψηλός. Δεν έχω καμιά ελπίδα. Εσύ, γιατί σταμάτησες να πες? Για να μην σε ενοχλείς το βασιλιά. Συνέχισε τη μουσική σου, μικρέ. Ναι. Αυτό που θέλω είναι κάποιος καλός στο σπαθί. Μα έπρεπε βέβαια να πάω εγώ. Κανείς δεν είναι καλύτερος από μένα. Αλλά αν χάσω τη μάχη, τι θα απογίνει η βασιλική μου αξιοπρέπεια? Θα πω το πατεχεί από μια ορθή Φιλιστέων. Κύριε, φύγε από εδώ. Ναι. Για έξω. Τι κάνεις εκεί, μικρέ? Έδωξε, βασιλιά, ζητώ τη τιμή να αντιμετωπίσω εγώ το Γολιάθ. Τι είπες? Είσαι μικρότερος και από σπουργή και θες να αντιμετωπίσεις τον Γολιάθ? Είναι τα 5 τάφρους μαζί. Μα χθες τον παρακολούθησα πολύ προσεκτικά, βασιλιά. Είδα μαζί με κάτι άλλα παιδιά. Όταν ήμουν βοσκός, ο κύριος με έσωσε από το σοβεράνι και μια καρπούδα στενός λιταριού και μετά φασκόλε το με τα χέρια μου. Όμως αν κάποιος άλλος από τους άντρες που θέλει να αντιμετωπίσει τον Γολιάθ, είμαι πρόθυμος να του αφήσω τη τιμή να νικήσει. Ενδιαφέρεται κανείς? Είναι μια θλιβερή μέρα. Όταν ένα μικρό αγόρι έχει περισσότερο κουράγιο από όλους τους αφρικούς μου μαζί. Έδωξε, βασιλιά, σε ευχαριστώ. Αλλά όλα αυτά τα μέταλλα θα είναι άχρηστα για να νικήσετε τον Γολιάθ.
Τι είμαι σκυλή και έρχεσαι να με δίνεις με ένα ξύλο. Με τη βοήθεια του Θεού του Ισραήλ θα σε πολεμήσω χωρίς όπλα. Πλησίασε μικρόβιο για να μοιραστώ τη σάρκα σου με τα άγρια πουλιά και τα θηρία. Πάνω του, έλα, γωνιά, μάτια. Έλα, vamos, έλα, ρίξου. Ναι. Stop! Não vai, tchau.